Σας καλωσορίζω στο κανάλι μου, Temple of Running. Σήμερα θα δούμε βίντεο από τα Olympic Marathon Trials της Αιθιοπίας που έγιναν τον Μάιο του 2021. Μετά από πολλή προσπάθεια κατάφερα να πάρω την άδεια να τα δημοσιοποιήσω από την Αιθιοπική Ομοσπονδία, καθώς δεν μας άφηναν λόγω κάποιων δικαιωμάτων. Θα δούμε αναλυτικά και θα σας περιγράφω τον αγώνα βήμα-βήμα. Εδώ είδαμε τις γυναίκες να κινούν. Εδώ βλέπουμε τους άντρες που ξεκίνησαν λίγο αργότερα να παίρνουν θέση στη γραμμή εκκίνησης. Να αναφέρω ότι ο αγώνας ήταν 35 χιλιόμετρων, δεν είχε κάποια υψομετρική διαφορά, αλλά έλαβε μέρος σε υψόμετρο 2.000 μέτρων. Οπότε καταλαβαίνετε από μόνο και αυτό τη δυσκολία του αγώνα. Οι γυναίκες σε όλη τη διάρκεια του αγώνα ή τουλάχιστον στο μεγαλύτερο μέρος είχαν pacers για ρυθμό 3.25 με 3.30 που όπως βλέπετε στο συγκεκριμένο σημείο τις βοηθούν ώστε να διατηρήσουν το ρυθμό τους. Όλο το group παρέμεινε μαζί κατά τη μεγαλύτερη διάρκεια. Κάτι το οποίο είναι πολύ σημαντικό για μια τέτοια μεγάλη απόσταση. Να έχεις κάποιον να σου δίνει το ρυθμό καθώς σε ξεκουράζει, πας πιο άνετα, ακολουθείς το βήμα του και ούτω καθεξής. Πρόκριση θα έπαιρναν οι τρεις πρώτοι νικητές σε άντρες και γυναίκες. Ο καιρός εκείνη τη μέρα, από όσο θυμάμαι κιόλας, γιατί έχει περάσει μεγάλο χρονικό διάστημα, η θερμοκρασία ήταν κατάλληλη, δεν υπήρχε ήλιος. Βλέπετε κιόλας οι δρομείς, κάποιοι τρέχουν κοντομάνικα, κάποιοι με μαχριμάνικα. Δηλαδή ήταν ιδανικές συνθήκες για ένα τέτοιο αγώνα 35 χιλιόμετρων. Θα περιμένατε, θα έλεγα ότι για μια τέτοια διοργάνωση και Olympic Marathon Trials της Αιθιοπίας θα είναι λίγο πιο οργανωμένο σαν αγώνα. Αλλά όπως βλέπετε, απλά υπάρχουν κάποιοι σταθμοί με νερά, κάποια αυτοκίνητα προσέχουν τους αθλητές. Παρ' όλα αυτά δεν είναι κάτι το εξωπραγματικό. Αλλά αυτό είναι το ωραίο. Εδώ βλέπουμε ότι έχουν μείνει μαζί τρεις αθλήτριες, που όπως καταλαβαίνετε τρεις απέναντι την πρόκληση, οπότε δεν υπήρχε ιδιαίτερη μάχη. Πιο πολλούς άντρες, όπως βλέπουμε σε αυτό το σημείο, γινόταν μια μεγάλη μάχη. Είχαν μείνει 5 δρομείς σε πολύ κοντινή απόσταση μέχρι και τα τελευταία χιλιόμετρα, και σε αυτό το σημείο θα το δείτε, που σιγά σιγά άρχιζαν και αποκόπτονταν κάποιοι αθλητές. Εδώ οι γυναίκες, όπως είπαμε, έχουν μείνει 3 μέχρι το τέλος. Εδώ ένας αθλητής από τους άντρες που δεν άντεξε σε αυτό το ρυθμό. Οι άντρες σε αυτό το σημείο πηγαίναν με ρυθμό γύρω στα 3 λεπτά το χιλιόμετρο. Δεν καταλαβαίνετε σε τόσο μεγάλο υψόμετρο και τόσο γρήγορο ρυθμό πόσο δύσκολο είναι να ακολουθήσει, έτσι. Και καθώς περνούσε η ώρα και φτάνοντας μέχρι και το 35ο χιλιόμετρο, ο ρυθμός ήταν συνεχώς αυξανόμενος. Αλλά είναι απολύτως λογικό όταν μέσα σε αυτούς τους δρομείς ήταν ο Λελίσα, Σούρα Κιτάτα με όλη ρεκόρ μαραθωνίου κάτω από 2.5. Οι τρεις πρώτοι νικητές τους άντρες ήταν ο Σούρα Κιτάτα με 1.46.15, δεύτερος ο Λελίσα και τρίτος ο Λίμα. Μέσο όρο 3.02 ήταν το pace τους, ενώ αντίστοιχα στις γυναίκες πρώτη ήταν η Τίγκη στην Κύρμα, δεύτερη η Μπιρχάνε Ντιμπάμπα, η γνωστή όλων μας, και τρίτη η Ρώσα Ντερέζε με ρυθμό 3.25. Οπότε καταλαβαίνετε πόσο δύσκολο είναι να πας σε αυτούς τους ρυθμούς για τόσο πολλά μέτρα σε αυτό το μεγάλο υψόμετρο. Και γι' αυτό είναι φυσικό, κατεβαίνοντας μετά στο επίπεδο της θάλασσας, να κάνουν τους χρόνους που κάνουν όλοι αυτοί οι αθλητές. Να αναφέρω ότι αυτός ο αγώνας αποφασίστηκε να γίνει την τελευταία στιγμή και γενικότερα υπήρχε μια μεγάλη κόντρα στην Αιθιοπία αυτό το διάστημα, καθώς αθλητές όπως ο Κελενίσα Μπεκέλε, Μπιρχάνου Λεγκέσε, Ασέτε Μπεκέρε δεν κατάφεραν να αγωνιστούν, διότι δεν ήταν έτοιμοι να αγωνιστούν, οπότε και έμειναν εκτός Ολυμπιακών Αγώνων. Παρ' όλα αυτά, και οι 6 αθλητές που προκρίθηκαν στους Ολυμπιακούς Αγώνες είχαν τρομερά ατομικά ρεκόρ. Παρ' όλα αυτά, επειδή ο αγώνας έγινε 2,5 μήνες πριν το μαραθώνιο του Τόκιο, ίσως αποτέλεσε ένα κακό σημάδι, καθώς οι αθλητές στον μαραθώνιο του Τόκιο δεν τα πήγαν και τόσο καλά, δείχνοντας ότι ίσως τους επηρεάσε και προσθέτοντας ένα ακόμα βάρος ή μια κούραση στην προετοιμασία τους. Ευχαριστούμε πολύ για την παρακολούθηση.